Υπάρχει την απογοήτευση των εργαζομένων στον δημόσιο τομέα με δεδομένη τη μείωση των αποδοχών τους από την εποχή των μνημονίων έως σήμερα. Μια απώλεια που φτάνει περίπου στο 40% και αυξάνεται λόγω της ακρίβειας και του πληθωρισμού, ωστόσο δεν φαίνεται να είναι ικανή να τους βγάλει στο δρόμο. Παρά τη μεγάλη κινητοποίηση της ΑΔΔ και σε τοπικό επίπεδο για την προετοιμασία της απεργίας, η συγκέντρωση που πραγματοποιήθηκε το πρωί στα Γιάννενα έξω από την περιφέρεια Ηπείρου δεν είχε την απαιτούμενη συμμετοχή εργαζομένων πέρα από τους εκπροσώπους συνδικαλιστικών σωματείων. Τα αιτήματα που θέτει η ΑΔΔ και μάλιστα σε προεκλογικό χρόνο κινούνται προς την κατεύθυνση της ενίσχυσης των εισοδημάτων των εργαζομένων και της αναβάθμισης του δημόσιου τομέα που αντιμετωπίζει κενά σε προσωπικό και επέκταση των ελαστικών σχέσεων εργασίας, οδηγώντας σε υποβάθμιση κρίσιμους τομείς όπως η υγεία, η παιδεία και η κοινωνική πρόνοια. Στα αιτήματα αυτά αναφέρθηκε ο πρόεδρος του Νομαρχιακού Τμήματος της ΑΔΔ, Χρήστος Γρίβας, κατηγορώντας για εμπαιγμό την κυβέρνηση με αφορμή την πρόσφατη αύξηση στους μισθούς που φτάνει στα 30 με 40 ευρώ τον μήνα, ποσό που εξανεμίζεται λόγω της ακρίβειας. Η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, ενώ η ακρίβεια καλπάζει, εμπέζει τους εργαζόμενους στο δημόσιο μετά τις αυξήσεις κοροϊδία που μας έδωσε από 1η-1η-24 1,30 ευρώ την ημέρα. Ο Υπουργός Οικονομικών, ο κ. Χατζηδάκης, με περίσσιο θράσος, μιλάει στους εργαζόμενους του δημόσιο ότι πήρανε 1.450 ευρώ αύξηση. Ενώ ξέρουμε πάρα πολύ καλά από τα καθαριστικά μας ότι οι αποδοχές μας αυξήθηκαν από 38 μέχρι 40 ευρώ το μήνα. 14 χρόνια μετά τα μνημόνια που οι αποδοχές μας μειώθηκαν κατά 40%, καταργήθηκαν τα δώρα, επιβλήθηκε η εισφορά αλληλεγγύης 2% και πάγωσαν τα μισθολογικά μας κλιμάκια το 2016-2017, η κυβέρνηση μας προκαλεί με τα ψίχουλα της εισοδηματικής πολιτικής και οδηγεί τους εργαζόμενους στο δημόσιο, στη φτώχεια και στην εξαθλίωση. Ένας νεοδιόρυστος εκπαιδευτικός που καλείται να ζει στα νησιά με ενίκιο της τάξης των 500 ευρώ αμείβεται με 734 ευρώ και ένας νοσηλευτής με 680 ευρώ το μήνα καθαρά. Το ίδιο ισχύει και για όλες τις κατηγορίες των δημοσίων υπαλλήλων. Η κυβέρνηση δεν έχει χρήματα για τους δημόσιους λειτουργούς. Έχει όμως για τους ημετέρους. Και ο Πρωθυπουργός της χώρας μας προκαλεί, λέγοντας ότι θα στείλει επιστολή διαμαρτυρίας στην πρόεδρο της Ευρωπαϊκής Επιτροπής για την ακρίβεια που εφαρμόνουν στην Ελλάδα οι πολυεθνικές επιχειρήσεις. Σε αυτά όμως έρχονται να προστιθούν και οι αυξήσεις εμπαιγμός που έδωσαν στα δικά τους τα παιδιά, στους διοικητές και σε όσους διόρισαν στο δημόσιο, αυξήσεις της τάξης του 76% το μήνα. Εμείς απέναντι σε αυτή την κατάσταση οφείλουμε να αντιδράσουμε όλοι μαζί ενωτικά και δυναμικά. Οι εργαζόμενοι στο δημόσιο διεκδικούμε οριζόντια αύξηση 10% στους μισθούς μας, προκειμένου να αντιμετωπίσουμε στοιχειωδώς την ακρίβεια και τον πληθωρισμό. Επαναφορά των δώρων εδώ και τώρα. Συλλογικές συμβάσεις για τους μισθούς μας. Κατάργηση του μισθολογικού παγώματος στις διετίες 2016-2017. Κατάργηση της εισφοράς 2% υπέρ της ανεργίας. Αύξηση του αφορολόγητου στα 12.000 ευρώ. Και τέλος, να αυξηθεί το επίδομα ανθυγιεινής εργασίας και να στελεχωθούν άμεσα με μόνιμους διορισμούς οι κρίσιμες δομές του δημοσίου. Νοσοκομεία, παιδεία, πρόνοια. Ερωτηθείς για την συμμετοχή των εργαζομένων, υπογράμμισε πως είναι ευθύνη του κάθε ενός να διεκδικήσει ώστε να σταλεί ένα ηχηρό μήνυμα στην κυβέρνηση. Έχω πει και πάλι κατ' επανάληψη ότι η συμμετοχή μας είναι ο καθοριστικός παράγοντας για να δημιουργήσει το πολιτικό εκείνο γεγονός και να αυξήσουν πιέσεις της κυβέρνησης. Και πρέπει να είμαστε ειλικρινείς. Ο καθένας αναλαμβάνει τις ευθύνες του. Δεν γίνεται κανένας από εμάς να κλωνοποιηθεί, ούτε και εγώ προσωπικά ο ίδιος. Από 10.000 δημόσιοι υπάλληλοι, δυστυχώς είμαι ένας. Εμείς οφείλουμε να είμαστε εδώ. Έχουμε εξαντλήσει όλα τα μέτρα προετοιμασίας. Ξέρετε πολύ καλά ότι και στα Γιάννενα έχουμε ενημερώσει όλους τους εργασιακούς χώρους μέχρι χθες κάναμε. Όλοι γνωρίζουν. Το να κλαίμε κατά μόνας, γιατί όλοι διαμαρτύρονται. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και το εισπράτετε κι εσείς. Όλοι διαμαρτύρονται ότι δεν τα βγάζουν πέρα. Όταν όμως έρχεται η ώρα της ευθύνης για να δημιουργηθούν πολιτικά γεγονότα, πρέπει εκεί να αναλάβουμε την ευθύνη και να είμαστε εδώ, γιατί μόνο με την παρουσία μας στέλνουμε πολιτικά μηνύματα. Σε κάθε περίπτωση όμως, για να το κλείσω αυτό το πράγμα, είτε λίγοι είτε πολλοί, ο δρόμος του αγώνα είναι μονόδρομος. Και ο κόσμος της εργασίας, απ' άκρη σ' άκρη, γιατί ακούω και αυτές τις θεωρίες, ότι κουραστήκαμε από τις απεργίες, τους λέω να κοιτάξουν παντού στον κόσμο. Μόνο όταν οι εργαζόμενοι διεκδικούν και είναι στο δρόμο.